Blue Pine, καλοκαιράκι 2025 τέλος. Καλωσορίζουμε το χειμώνα με Smart Radiant Heating. Ήδη ξεκινούμε επαναγκατάσταση με Smart Radiant Heating μας. Πρώτη λεπτομέρεια σημαντική, σε ανοιγόμενη τεντοπέργολα εγκατάσταση 3-phase Smart Radiant Heating. Και πάμε εδώ στον κήπο. 3-phase. Και ολοκληρώνοντας, ελάτε να δείτε το μυστικό της Smart Radiant Heating. Ρύθμιση θερμοκρασίας 0 έως 35 βαθμούς. Κάθε θερμαντικό σώμα έχει το sensor του. Εδώ η παρέα θέλει 30 βαθμούς 30, εκεί 25-25. Εδώ θέλεις 28-28. Cool Air Australia, χειμώνα καλοκαίρι. Δίπλα στους επιχειρηματίες Blue Pine. Ωραίο φαγητό, ωραίο ποτό. Άνετη δροσιά το καλοκαίρι, άνετη ζεστασιά το χειμώνα. Προσφέρει στους πελάτες του και εμείς δίπλα του υποστηρίζουμε τον επιχειρηματία. Καλή συνέχεια.